Hello everybody. Today we are cooking a delicious dolmades, but not with vine leaves or with cabbage. We are using a type of green called sesculo. I'll try and find what the English word is for sesculo. Just look at those. Και εκείνα τα 9 κομμάτια τα έκανα μεγαλύτερα γιατί... Delicious. These are the greens. Είναι πολύ ψηλό που δεν έχω αφήσει. Πιάσε να δεις. Μια μεμβράνη είναι. Ναι. Και δεν ξέρεις ότι δεν τα έβαλα να βράσουνε. 5-6 φύλλα τα έκανα έτσι και τα έβγαζα. Τσουπ. Κατευθείαν. Αυτό, γιατί είναι τρυφερό. Πού το βρήκες το... Ναι, που έχει τεμένα ο Γιώργος. So that green is called chard in English, by the way, according to the Greek English dictionary. Say hello to the kitten. Και να μην τα φας, και να μην τα φας αυτά εδώ, αν είναι σκληρά, λίγο, απλώς να βάσουμε, βάλε. Ωραία. Αυτό ήταν το ζεμάτισμα. Να στρώσουν θέλει. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να... Βάλουμε τα ντολμαδάκια. Ναι. Πες μου, τι θέλεις. Να τα φέρω εδώ, πού θέλεις. Για φέρτε εδώ που είναι φως, εκεί είναι σκοτάδι. Πού τι θέλεις την Αθηνά. Κάτσε μην πέσει μόνο, γιατί την έχω στην άκρη. Βάλε αυτό από κάτω, γιατί είναι χέρι από κάτω. Πρόσεχε τι καίει η κατσαρόλα.
αυτό. Λίγο λάδι. Ρίχνω λίγο λεμόνι. Θα ρίξω το νεράκι, θα τα σκεπάσω και θα το... Σιγά σιγά. Τα χέρια σου. Χαμηλά να μην ταχθούν τα νερά. Μην το βάλεις όλο, να το σου πω εγώ ποτέ. Πες μου. Για βάλε ρίξω λίγο ακόμα. Όπα. Λοιπόν, άστο εκεί τώρα αυτό. Και φρέσκα αυγά, Αυτό δεν είχα φίλο και έβαλε ένα μπαλάκι, λίγο παρλάκι. Ξέρεις γιατί όταν μένει στο ζουμάκι του, στο νεράκι του, αρχίζει πιο πολύ να αυτόνει και το Ναι. πάντα, εγώ τα κάνω πάντα λίγο να είναι σεβαστό. Χαλκίδα δεν γνωρίζω. Το ξέρεις? Δεν είσαι η πρώτη που μένει σε μια πόλη και δεν έχει δει τίποτα από την πόλη. Ούτε την Άντρα έχω ζήσει, ούτε και τη Χαλκίδα έχω ζήσει. Βάζω φαΐ. Τι? Όχι, δεν βάζω εγώ φαΐ. Περίμενε 2 λεπτά. Κοντή, δεν θα φας. Μπαμπάς, φαΐ. Σου έχουν βάλει εδώ τυράκια, σου έχουν βάλει εδώ ένα πράγμα και δεν τρώσεις. Τι έπαθες? Μιλάς, δεν μιλάς? Μα ψάχνω να πούτω εδώ τα μικρά και τα βάζει εκεί πάνω. Γιώργο, ποια μικρά?